σε ένα ειδικό γήπεδο με έναν Άραβα, ο οποίος δεν ξέρει καν τι θα επακολουθήσει σήμερα. Βάλε! Δεν ξέρει καθόλου την ελληνική γλώσσα. Αλκάιντα! Εδώ πέρα λέει κάποια μηνύματα. Υπάρχει ένα γήπεδο μεγάλο μέρος της Αραβίας και Βάλε! αυτό το γήπεδο είναι το Al-Rafibi και θα προσπαθήσω τώρα να τον εξαφανίσω. Αλλά εξαφανίζοντας αυτό τώρα, θα εμφανίσω έναν Άγγλο. Καμία σχέση Για χαμπίβι! με τον Άραβα φίλο μας. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Άρα δεν ξέρω. Έλα ξυνεράλα! Ωραία. Ξεκινάμε. Oh my God! Impossible! Ένας Άγγλος. Where I am! This is Greece. It's magic! Magic! Tourist Acropolis! Κυρίες και κύριοι, είναι απίστευτο. Ένας Άγγλος δίπλα μου και βρισκόμαστε και στην Ελλάδα. Μεταφερθήκαμε από την Ινδία στην Ελλάδα. Είναι όσο και αμπίστευτο σας φαίνεται, εδώ είναι το κότερο του κόκαλη. Όπως βλέπετε, δίπλα είναι το Καραϊσκάκι, στο οποίο θα παίξει με μια ομάδα Ολυμπιακός. Είναι τρομερές μαγικές στιγμές μεταλλισμού. Where is Acropolis? Τα κατάφερε. Where is Acropolis? Βρισκόμαστε απευθείας εδώ. Τραβάω ρε μαλάκα, τραβάω!